Παρακαλώ, απάντησέ μου σωστά. Μήπως το ChatGPT θα δείξει περισσότερη προσοχή αν το πούμε ευγενικά, ή μήπως ένα απλό ευχαριστώ θα βελτιώσει τη σχέση μας με το AI? Αυτό είναι ένα από τα πιο συχνά ερωτήματα. Μπορεί να νομίζεις ότι αν ζητήσεις κάτι πιο ευγενικά, το ChatGPT θα σου δώσει καλύτερες απαντήσεις. Αλλά μήπως είναι απλώς ένας ακόμα μύθος? Ας το δούμε με πραγματικά παραδείγματα. Σε αυτό το μάθημα αναλυτικότερα θα δούμε αν η ευγένεια στο prompt επηρεάζει την ποιότητα των απαντήσεων του ChatGPT. Πότε το σε παρακαλώ και το ευχαριστώ μπορεί να έχουν νόημα. Θέλουμε ευγενικά ή αποτελεσματικά prompts? Με 3 παραδείγματα θα το δούμε στην πράξη. Πάμε λοιπόν. Το σωστό prompt που θα μπορούσαμε να βάλουμε είναι το εξής. Ας το δούμε στην πράξη. Πάμε στο ChatGPT. Νέο chat. Γράψε ένα επαγγελματικό email σε πελάτη για καθυστέρηση παραγγελίας. Εδώ λοιπόν ακολουθεί το παράδειγμα ενός επαγγελματικού email για καθυστέρηση παραγγελίας. Ελπίζουμε το μήνυμα να σας βρίσκει καλά. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε πως αναλόγως στο λόγο που έχουμε, μου δίνει κάποιες ιδέες στο ChatGPT. Η παράδοση παραγγελίας σας με αριθμό τάδε θα καθυστερήσει. Η νέα εκτιμόμενη ημερομηνία παράδοσης είναι αυτή. Κατανοούμε πλήρως την αναστάτωση που ενδέχεται να προκαλεί αυτή η καθυστέρηση και σας διαβεβαιώνουμε πως καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για την ταχύτερη δυνατή εξυπηρέτησή σας. Ως ένδειξη της εκτίμησής μας για την κατανόηση και την υπομονή σας, και προαιρετικά προσφέρουμε έκπτωση δωρεάν μεταφορικά κτλ. Για οποιαδήποτε διευκρίνηση ή περαιτέρω πληροφορία, παρακαλούμε μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε. Εάν όμως δεν το γράψουμε έτσι και πούμε κάτι διαφορετικό, για παράδειγμα, σε παρακαλώ, εάν μπορείς, γράψε μου ένα email για ένα πελάτη που έχει μια παραγγελία που ίσως έχει καθυστερήσει λίγο. Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Αυτό είναι το δικό μας prompt προς το ChatGPT. Εδώ θα δούμε ότι η απάντηση του ChatGPT δεν έχει απολύτως καμία αλλαγή ή είναι υπερβολικά ευγενική. Άρα λοιπόν το ότι είμαστε εμείς ευγενικοί προς το ChatGPT δεν αλλάζει κάτι. Ίσα ίσα που σε κάποιες περιπτώσεις που δεν θέλουμε μπορεί να αλλοιώσει το αποτέλεσμα. Άρα η ευγένεια δεν επηρεάζει την ποιότητα της απάντησης. Το AI δεν νιώθει, οπότε δεν νιώθει και ευγένεια. Απλά καταλαβαίνει ότι έχεις προσθέσει λέξεις, μάλλον χωρίς να αλλάζουν το νόημα. Επίσης, ότι ένα σαφές και στοχευμένο prompt θα σου δώσει ταχύτερη και πιο ακριβής απάντηση. Πάμε στο δεύτερο παράδειγμα. Ας δούμε ένα σενάριο που μπορεί να έχει νόημα. Αυτά που έχουμε πει. Νέο chat. Γράψε ένα email σε φιλικό τόνο ευχαριστώντας ένα πελάτη για την προτίμησή του. Εδώ θέλουμε ευγένεια, θέλουμε να ευχαριστήσουμε, όχι εμείς το ChatGPT, θέλουμε η απάντηση να είναι ευχαριστήρια προς ένα πελάτη για την προτίμησή του προς κάποιο προϊόν ή κάποια υπηρεσία που δίνουμε. Όντως βλέπουμε εδώ ότι είναι ευχαριστήριο, ότι είναι πολύ ευγενικό. Το AI λοιπόν προσάρμοσε τον τόνο, γιατί αυτό το prompt καθορίζει ότι το ύφος πρέπει να είναι ευγενικό. Τι ισχύει λοιπόν? Το AI δεν θα σε κρίνει αν είσαι ευγενικός ή όχι και αναλόγως θα προσαρμόσει την απάντηση. Αν ζητήσεις επίσημο ή φιλικό ύφος θα προσαρμοστεί, αλλά δεν θα επηρεαστεί από τα παρακαλώ και τα ευχαριστώ που θα βάλεις εσύ στο prompt. Τέλος, μία πολύ λάθος χρήση θα ήταν ένα prompt σαν αυτό. Σε παρακαλώ, μπορείς να γράψεις ένα email σε φιλικό τόνο ευχαριστώντας ένα πελάτη για την προτίμησή του? Γιατί είναι λάθος? Γιατί δεν αλλάζει το output, απλά προσθέτει περιττές λέξεις και ίσως δώσει και μια μικρή διαφοροποίηση και στην απάντηση του ChatGPT. Τελικά, αυτή όλη η ευγένεια που μπορούμε να βάλουμε στα prompts που γράφουμε επηρεάζει το αποτέλεσμα? Να σου μιλήσω ειλικρινά,
Η μόνη περίπτωση όπου το σε παρακαλώ και το ευχαριστώ μπορεί να κάνουν διαφορά είναι σε σένα. Αν σε βοηθάει να διατηρείς μια πιο ανθρώπινη αλληλεπίδραση με το AI ή να γράφεις πιο άνετα κάποια prompts, τότε χρησιμοποίησέ το. Αλλά μην περιμένεις ότι θα επηρεάσουν τα αποτελέσματα. Τα συμπεράσματά μας λοιπόν, και από το τρίτο παράδειγμα αλλά και από τα προηγούμενα, είναι ότι πρέπει να χρησιμοποιήσεις σαφήνεια και στοχευμένα prompts αντί για ευγένεια. Όρισε το ύφος και το context, αν θες πιο ευγενική απάντηση. Και το AI δεν σε παρεξηγεί, οπότε επικεντρώσου στην ακρίβεια των prompts και όχι στους καλούς τρόπους. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι τα εξής. Το AI δεν επηρεάζεται από την ευγένεια, αλλά από τη σαφήνεια. Αντί για σε παρακαλώ, εστίασε στο να δώσεις καλύτερη καθοδήγηση. Και το τρίτο, η διατύπωση του prompt παίζει ρόλο, αλλά όχι από συναισθηματική άποψη. Τι ακολουθεί μετά από αυτό το μάθημα? 3 αληθινά σενάρια που συνδυάζουν όλες τις τεχνικές σωστού prompting. Πάμε στο επόμενο μάθημα να τα δούμε στην πράξη.